πάμε. Καλημέρα κυρίες και κύριοι. Σήμερα 21 Αυγούστου ο Ιδράγιος έχει φτάσει στους 40 βαθμούς και βρισκόμαστε στις παραλίες του Οροπού να πάρουμε μια συνέντευξη από αυτούς που θα με απολαύσουν απόψε το μπανάκι τους. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Σήμερα έρχεται να δροσιστείτε. Ναι, ζέσταμα απόρριτη και είπα να κάνω ένα μπανάκι. Είναι ζεστή η θάλασσα. Είναι πολύ καλή θάλασσα και θέλω να σας πω να έρθετε να κάνετε και στο μπανάκι. Και πώς και φύγατε από το Κλίνο να έρθει? Με το αμάξι. Έχει λίγο κίνηση στην εθνική, αλλά αξίζει το κόπο να έρθετε να διάσετε στα δεύτερα παραλία. Τώρα νιώθετε καθόλου δροσιά από τη θάλασσα? Νομίζετε ότι έχετε ξεφύγει από την Αθήνα? Βασικά θέλω να πάω να ξαναβουτήξω. Γιατί νιώθετε ζεστές? Ναι. Και τι κάνετε γι' αυτό? Θέλω να βραχώ. Παρακαλώ λοιπόν ξεμένα. Ναι, μπράβο, έτσι, ναι, σωστός.